Τέλος. Θα σου πω, είσαι τόσο κρετίνος. Τι είμαι? Κρετίνος. Τι είμαι? Κρετίνος. Ναι. Κρετίνος. Σου βγαίνει αβίαστα ή το προσπάθεις. Δηλαδή, από πού και ως πού είναι η ίδια η προσέγγιση δικιά σου με τη δικιά μου. Είπα εγώ, ρε ηλίθεια, ότι οι προσεγγίσεις είναι οι ίδιες. Εγώ είπα ότι ο στόχος είναι ίδιος. Απλώς είμαι πιο ειλικρινής να έκανα τώρα. Πιο ειλικρινής, πιο ζώο. Τι? Ή πιο ζώο. Ή πιο ζώο. Νίκο, σταμάτα. Άκου ρε φίλε. Εγώ δεν καμουφλάρω τις επιθυμίες μου. Ο ρομαντισμός τώρα και αστέρια και ουρανοί και μπουρμπούτσα, αλλά όλα γίνονται για το πήδημα, ρε. Εγώ από την αρχή είμαι κάθετος. Οριζόντιο. Τι? Αυτό είναι οριζόντιος. Ναι. Κάθετος. Ναι, τέλος πάντων, ο ρομαντισμό και να βάλεις και πολιτισμό, όλα γίνονται για το φαΐ, για το πήδημα και για το ποιος θα επιβληθεί στον άλλον. Δηλαδή, γιατί να κάθομαι να ωρεοποιώ τη ζούγκλα, άμα να να μιλάω σαν και εσάς, ρε, τι έχω πάθει. Έλα, πάρε τα βουνά. Τι βουνά? Πάρε τα βουνά, πάρε τα βουνά, φορά και ένα τομάρι, βρες και μια γυναίκα, σέρνε την από τα μαλλιά μέσα στη σπηλιά σου. Τι μου κυκλοφορείς έτσι σινιέ με το σούπερ κάρ, το κάμπριο εκεί πέρα. Και μετά παραπονιέσαι για τις γυναίκες που συναντάς. Και να τα πάω στα βουνά, ρε, ηλίθιε, αφού τα κομμενάκια στην πόλη. Θα ήθελα να ξέρω ειλικρινά ποια γυναίκα σε πλήγωσε τόσο πολύ, στο να μην σέβεσαι εσύ καμία. Δηλαδή, ο άνθρωπος είναι απίστευτος. Δηλαδή, όσο και να προσπαθώ μαζί του, πάλι στα ίδια καταλήγω με αυτόν. Αυτός είναι ο ορισμός της τρέλας. Τι είναι? Ο ορισμός της τρέλας. Θα μας τρελάνεις τώρα? Να χρησιμοποιείς συνέχεια τον ίδιο τρόπο και να περιμένεις διαφορετικά αποτελέσματα. Αλλά να σου πω, παιδιά, εδώ μια κουβέντα κάνουμε. Ο καθένας λέει την άποψή του, δεν προσπαθεί ο ένας να περιοριστεί στον άλλον. Μια κουβέντα κάνουμε. Απλά δεν μπορώ να καταλάβω αν τα πιστεύει όσα λέει ή έχει πληγωθεί τόσο πολύ το μέσα του που έχει χάσει εντελώς τον εαυτό του. Αλλά μην κόβεσαι τόσο πολύ και για μένα, εντάξει. Άστο. Αν να μου κάνανε κάτι, μου κάνανε. Μαλάκα δεν με κάνανε. Κοίτα τα χάλια σου, τελειώνουμε τώρα. Καλύτερα μαλάκας παρά κακός άνθρωπος. Συμφωνείς? Μην είσαι τόσο σίγουρος. Γιατί? Γιατί ο κόσμος δεν πάσχει από τους κακούς. Από τους μαλάκες πάσχει. Ο κακός έχει ένα κουμπί, το βρίσκεις, τα ρυθμίζει τα πράγματα. Ο μαλάκας δεν έχει κουμπί. Στα έλεγα. Τι λες, Δημήτρη, δεν κατάλαβα τώρα. Με είπες μαλάκα. Εντάξει, δεν είστε μαλάκες. Απλά για αυτές τις δύο κατηγορίες, του κακού και του μαλάκα, έκανα ένα σχόλιο. Άντε, για μας. Γεια μας. Γεια μας. Γεια μας. Πάρτε και κανένα μεζεδάκι, ξεροσφύρι. Θα σας πειράξει. Εγώ τρώω. Τελικά δεν μου είπατε πώς βρεθήκατε εδώ στις ερημιές. Εντάξει, ο Δημήτρης μας είπε, ήρθε εδώ πέρα να γνωρίσει τα πεθερικά του. Ο Άλεξ από εδώ ήρθε να δει τη δικιά του, τη χουφτοβιόλα. Άμα λέω κανίβαλος, δηλαδή... Έλα ρε, πάρε μου τα διάζει γάμο το... Από γκρίνια. Πήγαινε πάρα από εκεί, έχω τα δικά μου. Και φέρω μου και εμένα ένα, παρακαλώ. Δεν ήρθα ακριβώς να γνωρίσω τα πεθερικά μου. Τον πεθερό μου ήρθα να δω. Γιατί η μητέρα της γυναίκας μου έχει πεθάνει εδώ και πολλά χρόνια. Έχασα τη συντρόφισσά μου όταν η κόρη μου ήταν 10 χρονών. Τον πεθερό μου. Η γυναίκα μου έχασε τη μάνα της πριν πολλά χρόνια. Χτες έμαθα ότι παντρεύεται. Γνωριστήκαμε μέσω διαδικτύου. Και εδώ και 4 μήνες αλληλογραφούμε ασταμάτητα. Πίστεψα ότι με αυτή θα βγω λάθος. Το εισιτήριό μου για την ευτυχία. Γι' αυτό ήρθα να σου Για να την γνωρίσω. Σε αυτόν εδώ τον κόσμο τίποτα δεν είναι αποκλειστικά δικό μας.